φάρμακα παίρνουμε όταν δεν αισθανόμαστε καλά και θέλουμε να γίνουμε καλύτερα. Πηγαίνουμε στον γιατρό, μας λέει τι θέλουμε, τι πρέπει να πάρουμε και εμείς πρέπει να κάνουμε ό,τι μας πει ο γιατρός. Τα εμβόλια είναι σημαντικά για την πρόληψη ασθενειών. Το πρώτο είναι το σιρόπι για βήχα, το δεύτερο είναι το εμβόλιο και το τελευταίο είναι το αντιυπηρετικό. Τα φάρμακα τα αποθηκεύουμε σωστά όταν ανοίγουμε την συσκευασία, παίρνουμε αυτό που θέλουμε, μετά τη βάζουμε μέσα στο κουτάκι, τη φραγίζουμε καλά και την αφήνουμε σε ένα μέρος σαν ένα ντουλαπάκι και κάθεται εκεί. Τους έχω εξηγήσει στους γονείς μου ότι άμα έχουν λήξει, θα τα πετάξουν στο πράσινο κάδο του φαρμακείου της γειτονιάς μας. Οι γονείς μου μπορούν να μπουν στο χάρτη του GiveMend και να δουν ποια κοινωνικά φαρμακεία είναι κοντά στη γειτονιά μας, ώστε έτσι να δωρήσουν τα φάρμακα που δεν μας χρειάζονται πια. Εσύ έχεις πάρει ποτέ φάρμακα για να γίνεις καλά? Έχω πάρει πάρα πολλά φάρμακα για να γίνω καλά.